με τους πολίτες και τους επαγγελματίες να το περιμένουν πώς και πώς, μια σημαντική ανάσα στην οικονομία και τον κατασκευαστικό κλάδο αναμένεται να φέρει το νέο πρόγραμμα Εξοικονομώ Αυτονομώ. Με μια γενναία επιδότηση που αγγίζει το 85% του κόστου των εργασιών και χρηματοδότηση που φτάνει τα 50.000 ευρώ για κάθε σπίτι. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έρχεται με προπολογισμό 850 εκατομμύρια ευρώ για το 2020, ενώ για το 2021 και για τα επόμενα χρόνια θα αποκηρυχθούν προγράμματα μαμούθ, τον οποίο ο προπολογισμός θα ξεπερνάει ή θα αγγίσει το 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Είναι σημαντικό ότι για πρώτη φορά, εκτός από τις παρεμβάσεις για μόνωση, αναβάθμιση του συστήματος θέρμανσης και ψύξης, αλλά και τα υπόλοιπα, το πρόγραμμα θα ενισχύει και τις επενδύσεις για ενεργειακή αυτονόμηση του κτηρίου. Υπάρχουν, η αλήθεια είναι, πάρα πολλές βελτιώσεις και προσθήκες στο καινούργιο πρόγραμμα Εξοικονομώ Αυτονομώ. Οι κυριότερες είναι ότι υπάρχουν και καινούργιες παρεμβάσεις οι οποίες επιδοτούνται μέσω του καινούργιου προγράμματος, όπως είναι η τοποθέτηση φωτοβολταϊκών συστημάτων και η τοποθέτηση συστημάτων έξυπνης διαχείρισης ενέργειας. Επίσης, υπάρχουν πάρα πολύ σημαντικές βελτιώσεις σε ό,τι αφορά τα εισοδηματικά κριτήρια τα οποία μπορούν να λάβουν τη συγκεκριμένη επιδότηση. Αυξάνονται αυτές οι εισοδηματικές κατηγορίες και μπορούν ακόμα και νοικοκυριά τα οποία έχουν εισόδημα της τάξης των 120.000 ευρώ να πάρουν κλιμακωτή επιδότηση από το πρόγραμμα Εξοικονομώ. Και φυσικά το πολύ συμφέρον είναι για τις χαμηλές εισοδηματικές κατηγορίες, για τις οποίες για ατομικό εισόδημα μέχρι 10.000 ευρώ και οικογενειακό εισόδημα μέχρι 20.000 ευρώ, το ποσοστό επιδότησης μπορεί να φτάσει το 85%. Μέσα σε όλα μπαίνουν φυσικά και οι υποδομές φόρτισης ηλεκτρικών οχημάτων, συστήματα έξυπνου φωτισμού και απομακρυσμένου ελέγχου, του συστήματος θέρμανσης ψύξης, αναβάθμιση του ανελκυστήρα και άλλα πολλά. Σε ό,τι αφορά τις προϋποθέσεις, αυτό που θα πρέπει να επισημάνουμε είναι ότι το σπίτι θα πρέπει να είναι νομίμως υφιστάμενο, που σημαίνει ότι θα πρέπει να είναι βάση οικοδομικής άδειας ή αν υπάρχει κάποια αυθαιρεσία θα πρέπει να έχει τακτοποιηθεί με τον νόμο των αυθαιρέτων. Και επίσης θα πρέπει να έχει εκδοθεί από ενεργειακό επιδοτητή, ενεργειακό πιστοποιητικό το οποίο να είναι της τάξης ενεργειακής κατηγορίας Γ ή χαμηλότερης και στη συνέχεια να υπάρξει αναβάθμιση σε τρεις κατηγορίες μετά την υλοποίηση των παρεμβάσεων. Όπως τονίζεται και από τον μηχανολόγο μηχανικό Παναγιώτα Ντίντα, η κατεύθυνση αυτού του προγράμματος συνιστά ένα μοχλό ενεργοποίησης αγοράς για την υλοποίηση σημαντικών επενδύσεων. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο πραγματικά περίμενε η αγορά με μεγάλη αγωνία, με το σκεπτικό ότι υπήρχαν πέρσι δικαιούχοι οι οποίοι δεν είχαν καταφέρει να μπουν στο ανάλογο πρόγραμμα Εξοικονομώ και υπήρχαν εκκρεμούσες αιτήσεις.